Πάμε με τον Κωστή να διαλέξουμε πλακάκια κουζίνας για το καινούριο σπίτι. Είχαμε τώρα προπόνηση και βιαζόμαστε λίγο. Είναι Παρασκευή απόγευμα και κάπως έτσι θα ξεκινήσει το weekend vlog. Φύγαμε! Δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ να επιλέξουμε χρώμα για τα πλακάκια. Στείλαμε φωτογραφίες για γνώμη, έκανα poll στο Instagram. Το σάπιο μήλο επιλέξατε. Εμείς, υγιεινό γλυκό για τη λιγούρα λίγο πριν ξημερώσει Σάββατο και ξεκινήσουμε πάλι για δουλειές. Επιλέξαμε το χρώμα του καναπέ, τον παραγγείλαμε και ξεχυθήκαμε σε IKEA και Practiker για κάποιες λεπτομέρειες. Ξαναπήγαμε στην οικοδομή για κάποιες μετρήσεις και ήρθε το Εβιτάκι για τα πρώτα καλορίζικα. Φάγαμε, κάναμε το γνωστό σουσού και κάπου εκεί το weekend vlog ξεχάστηκε για το υπόλοιπο Σάββατο. Κυριακή πρωί ξυπνήσαμε με όρεξη για εκδρομούλα. Πρώτη στάση, φυσικά φαγητό με θέα θάλασσα. Μετά πήραμε τα βουνά και ανακαλύψαμε αυτό το τέλειο εκκλησάκι. Ήμασταν τελείως μόνοι μας και απολαύσαμε την υπέροχη θέα. Το βράδυ είχε reunion. Ήρθε ο Σωτήρης από τα εξωτερικά και πήγαμε βόλτα στην πλατεία της Νέας Σμύρνης για κρασάκι, catch-up και προγραμματισμούς. Και ένα κυριακάτικο outfit check για να πάει καλά η εβδομάδα.